διαφορετική από ό,τι την ήξερε. Μάλιστα. Ο Λοιπόν, ποιητής. Allons, enfants de la patrie. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πρέπει να σας το διαβάσω. Ήταν μια χώρα κάποτε γεμάτη ομορφιές. Από βουνά και λόφους, πόλεις και ακρογιαλιές. Πήγαν χαμένες οι ομορφιές, γεμίσαμε τσιμέντα, κάψανε λόφους και βουνά, παντού είναι χτισμένα. Οι κάτοικοι της ήτανε όμορφοι, γελαστοί, στα σπίτια τους η πόρτα ήταν πάντα ανοιχτή. Οι άνθρωποι μελαγχόλησαν, τους έφυγε η χαρά τους, τα σπίτια τους εχάνουνε και τα υπάρχοντά τους. Τα βράδια του καλοκαιριού κοιμούνταν στις αυλές, με κρεβατίνες για σκιά από κλιματαριές. Τις νύχτες δεν κυκλοφορούν, φοβούνται μην τους κλέψουν και την πουγάδα που άπλωσαν κοιτούν να τη μαζέψουν. Την εβδομάδα δούλευαν, καθένα στη δουλειά τους. Είτε στην πόλη ήτανε ή ζούσαν στα χωριά τους. Δουλειά δεν βρίσκουν πουθενά, είναι απογοητευμένοι και στα χωριά η παραγωγή είναι δυστυχισμένη. Τις Κυριακές ετρώγαν μαζί τα μεσημέρι. Τα ζευγαράκια αντάμωναν σαν απόκρυφα ημέρη. Τώρα δεν το κάνεις δηλαδή. Χάθηκε η παράδοση του οικογενειάρχη. Καθένας με τον τρόπο του τη βγάζει όπως βάχει. Τα προϊόντα που έτρωγαν ήταν φυσικά, χωρίς λιπάσματα πολλά και άλλα χημικά. Χρονέτοιμα τζίδικα, όλα μεταλλαγμένα, από ουσίες χημικές συγκατασκευασμένα. Κρέατα και κοτόπουλα δεν τρώγαν κάθε μέρα. Με όσπρια και λαχανικά τον γιατρό τον κάναν πέρα. Με πρωτεΐνες ζωικές και συντηρητικά είναι όλα τους τα γεύματα που τρώνε τακτικά. Λεφτά δεν είχανε πολλά, μα ήταν ευτυχισμένοι. Αδέλφια, φίλοι, συγγενείς, με αγάπη ήταν δεμένοι. Όσοι δανείστηκαν λεφτά είναι υπερχρεωμένοι και από φίλους και γνωστούς είναι απομονωμένοι. Οι αγορές νεκρώσανε, κλείσανε επιχειρήσεις, η ανεργία φούντωσε και δεν υπάρχουν λύσεις.